σχετικά με την παραμονή του στην Αμερική, αυτή τη στιγμή πού βρίσκεται, τι γνωρίζετε εσείς? Κοιτάξτε, ο άνθρωπος έχει πολλές πράγματα να κανονίσει εδώ πέρα. Αλλάζει την κατοικία του, έχει δουλειές να κάνει. Στο Μαϊάμι νομίζω ότι είπε. Ούτε ο άνθρωπος ήρθε εδώ να πάει στους Χάμπτονς και να κάνει επίδειξη. Πήγε σε ένα φτωχό χώρο του Δήμου και έκανε το γάμο του εδώ στο Μπρούκλιν. Δεν νομίζω ότι ο Κασελάκης θέλει να κάνει, να γίνει σύμβολο της κοινότητας των Λάουκι. Δεν είναι να γίνει σύμβολο. Ο στόχος του είναι να ζήσει τη ζωή του και να είναι αυτός που είναι. Δεν θέλει να κάνει δηλώσεις. Και ο άνθρωπος είπε, δεν είμαι εγώ. Αυτά που κάνω δεν είναι για να εκφράσω την Λάουκι κοινότητα ή τους ομοφιλόφιλους. Αυτή είναι η ζωή μου, έτσι τη ζω. Όλα αυτά που λέει ο Κούλογλου, ο οποίος και αυτός δεν είναι μη σοβαρός, αλλά είναι αποδεκτός, εντάξει. Εγώ ψήφισα το τσακαλό του στις πρώτες εκλογές. Αλλά δεν μπορούσα να ανεχθώ αυτή τη μοχθηρία και αυτή τη μιζέρια στην αντιμετώπιση του Κασελάκη. Και όταν άκουσα τον πατέρα του Κασελάκη στο Μέγα, γιατί και εγώ είχα φτάσει στους ενδιασμούς. Είναι δυνατόν όλα αυτά τα πράγματα με μια παράδοση αριστερή και τέτοια. Είναι δυνατόν. Και βγήκε ο πατέρας του Κασελάκη και ήταν ανεπιτίδευτος. Και είπε πέντε πράγματα για το πώς γίνανε όλα αυτά στη ζωή τους μέσα. Μου είπε ο άνθρωπος που τον είδα προχθές, άλλαξε η ζωή μας ολόκληρη, μου λέει. Δεν περιμέναμε αυτό το πράγμα. Όταν τον Αύγουστο αποφάσισε να κάνει αυτό, και η ζωή μας όλη γυρίζει γύρω από αυτό. Σε παρακαλώ, βοηθήστε τον. Γιατί σας είπε ο κύριος Θοδωρής Κασελάκης, βοηθήστε τον? Πρέπει οι παλιοί να του δώσουν μια ευκαιρία. Ένας πατέρας βλέπει το παιδί του που προσπαθεί με τη δική του τη σκοπιά. Και αυτό θα έκανα και εγώ αν ήμουν πατέρας, έτσι, και εσείς.